Θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάποια βιβλία που πήραμε τόσο από την έκθεση όσο και γενικότερα από τη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό εδώ είναι το Ντάρι Ντάρι. Είναι ένα βιβλίο με μουσική, με παραδοσιακά τραγούδια. Έχει μέσα, από ό,τι βλέπετε, έτσι, διαφορετικά τραγουδάκια. Έχει κάποιους στίχους από το τραγούδι και τη μουσική. Μετά πήρε ένα εκπληκτικό, κατά τη γνώμη μου, βιβλίο. Ανακαλύπτω και μαθαίνω για τη φύση. Έχει αναδιπλούμενα, έτσι, παραθυράκια. Έχει ψάξει και βρέσει τα αντικείμενα μέσα στην μεγάλη εικόνα. Έχει το να αντιστοιχίσει στην κάθε εποχή με τα λαχανικά και τα φρούτα. Τα παιδιά μαθαίνουν λέξεις, μαθαίνουν πληροφορίες για τη φύση. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το βιβλίο. Αυτό εδώ το γεροντικό για παιδιά. Ο Παράδεισος αρχίζει εδώ. Εκδόσεις ΣΕΑΡ, παιδικά. Δείτε το και από μέσα. Πολύ όμορφη εικονογράφηση, διάφορες ιστορίες από το γεροντικό. Και πάμε στις εκδόσεις Πορφύρα και ας ξεκινήσουμε με το «Η Παναγιά και η χαμένη εικόνα». Δείτε το. Είναι ένας συνδυασμός της ιστορίας της Παναγίας μας μαζί ουσιαστικά με ένα οδηπορικό στους Αγίους Τόπους και στα προσκυνήματα που υπάρχουν μέχρι και σήμερα. Βλέπουμε τη γέννηση της Παναγίας, η ιστορία για την πόλη που γεννήθηκε και αντίστοιχο προσκύνημα που υπάρχει σήμερα στους Αγίους Τόπους. Μετά έχει αντίστοιχες εικόνες εδώ πέρα για να βάψουν τα παιδιά σαν δραστηριότητα της ενότητας. Και μετά ξεκινάει η δεύτερη ιστορία που είναι τα εισόδια της Θεοτόκου. Πάμε στα 7 κλειδιά του Πάτερ Ημών. Έχει μορφή κόμικ. Μέσα από μια όμορφη διδακτική ιστορία με δύο παιδάκια τα οποία είχαν ένα πρόβλημα και μαζί με τη γιαγιά τους ουσιαστικά και μέσα από το Πάτερ Ημών προσπάθησαν να το λύσουν. Το παιχνίδι των χαμένων κλειδιών. Δείτε το. Πήραμε επίσης και το «Πιστεύω σε έναν Θεό», αντίστοιχο βιβλίο που μαθαίνεις για το πιστεύω αυτή τη φορά. Η αφορμή εδώ πέρα για να μάθουν τα παιδιά το πιστεύω είναι πως γίνονται ονονίσια μία βάφτιση. Μαθαίνουμε και εμείς μαζί τους τους στίχους του πιστεύω. Εμείς πήραμε και μπλοκ ζωγραφικής, αλίμονο, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ η ζωγραφική. Είναι από τη σειρά Παππούς Δημήτρη. Και κάπου εδώ τελειώνει το βίντεό μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Και φυσικά αν το βρήκατε χρήσιμο μην διστάσετε να το μοιραστείτε και με άλλους. Και αν δεν το κάνετε ήδη, ακολουθήστε με για περισσότερα.